Σε ένα παλαιότερο μας βίντεο σχετικά με την παραβίαση από τουρκικό ντρόν που έφτασε μέχρι την Κανδελιούσα, δυτικά της Νησίρου, είχαμε αναφέρει ότι κάτι αναζητούν οι Τούρκοι στα Δωδεκάνησα. Μπαράζ προκλητικών δημοσιευμάτων σε εφημερίδες και κανάλια στην Τουρκία αναφέρουν πως το καθεστώς ιδιοκτησίας των Δωδεκανήσων αμφισβητείται. Απλά και όμορφα μας λένε οι Τούρκοι πως τα Δωδεκάνησα έπρεπε να είναι τουρκικά και ότι μετά το τέλος του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου έπρεπε να είχαν επιστραφεί στην Τουρκία από την Ιταλία. Βέβαια δεν γνωρίζουν την ιστορία και πιάνονται αδιάβαστοι και ανιστόρητοι, αφού τα Δωδεκάνησα δόθηκαν στην Ελλάδα από την Ιταλία, καθώς η Ιταλία ήταν στους χαμένους του πολέμου και η Ελλάδα στην σωστή πλευρά της ιστορίας. Όσον αφορά τις συνθήκες που επικαλούνται οι Τούρκοι για τη συνθήκη Λοζάνης και παράδοση των Δωδεκανήσων, η Τουρκία έχει παραιτηθεί από την κυριαρχία νησιών πέρα από τα 3 μίλια από τις ακτές της Μικράς Ασίας. Επιπλέον η συνθήκη παράδοσης των Δωδεκανήσων είναι μεταξύ Ελλάδος και Ιταλίας και αφού η Ιταλία δεν αντέδρασε στην στρατικοποίηση, αμέσως έγιναν ανενεργές οι διατάξεις περί αποστατικοποίησης της Ρόδου αλλά και των υπολείπων νησιών του συμπλέγματος. Από την άλλη, οι Τούρκοι ρίχνουν τύρι στη φάκα όσον αφορά την συνεκμετάλλευση. Η εκπρόσωπος του Τούρκικου Υπουργείου Άμυνας, Μπουρτσού Νάλιτς Γιοκούβα, από τη βάση της στρατιάς της Σμύρνης, που είναι η στρατιά που δημιουργήθηκε για να εισβάλλει στο Αιγαίο, δήλωσε πως ευχή μας είναι οι Τούρκοι και οι Έλληνες να ζουν με ειρήνη, ευημερία, ασφάλεια και δίκαιη εκμετάλλευση του πλούτου της περιοχής. Το Αιγαίο είναι μια θάλασσα φιλίας μεταξύ Τουρκίας και Ελλάδας, ανέφερε μεταξύ άλλων η Μπουρτσού Νάλιτς Γιοκούβα. Κοινοποιήστε το βίντεο στους φίλους σας, κάντε εγγραφή και πατήστε το καμπανάκι ώστε να βλέπετε πρώτοι τα βίντεό μας. Πείτε μας επίσης την άποψή σας στα σχόλια. Σας ευχαριστούμε πολύ.